Να πως φαίνεται η σκουριά στο πλυντήριο. Βάζετε τα νεράκια, δεν προσέχετε, στάζει, τσούκου τσούκου τσούκου, φουσκώνει. Κατεβαίνει και φουσκώνουν και εδώ στις γωνίες και σιγά σιγά αυτό ανοίγει. Θα τα έχω ξύσει. Και έχει πολλά και από εδώ κάτω πλέον. Τα βγάζουν ό,τι βγαίνει με ένα κατσαβιδάκι και σταματάει, μετά δεν βγαίνει άλλο. Βγαίνουν τα κομμάτια. Το ξύνουμε με λίγο χοντρό γυαλόχαρτο να φύγει όλη η σκουριά, με ένα ψηλό γυαλόχαρτο και μετά θα περάσουμε ένα αντισκουριακό. Θα βάλουμε χαρτοτενία γύρω γύρω να μην ξεφύγουμε από εκεί που πρέπει και λευκή μπογιά για να το σταματήσουμε, αλλιώς αυτό θα προχωράει και θα προχωράει. Λοιπόν, να το τρίψουμε και με γυαλόχαρτο αφού βγάλαμε την μπογιά που ήταν έτοιμη και έπεσε. Κομμάτια όπως βλέπετε, κομμάτια ολόκληρα, κλάκια φεύγουν. Για να δω πως θα φαίνεται τώρα που θα το ξύσουμε. Να πως είναι και από κάτω. Ευτυχώς δεν είναι πολύ, είναι μόνο αυτό εδώ το κομμάτι. Λοιπόν, θα βγάλω και αυτά. Θα τα ξύσουμε όπως έκανα και λίγο εδώ. Να το φέρουμε σε αυτό το σημείο να είναι έτοιμο για βάψιμο. Για να το τελειώσουμε να δούμε. Λοιπόν, έτσι το προετοιμάσαμε, το ξύσαμε. Εκείνη που θα βαφτεί, το αντισκουριακό πρώτα που είναι γκρι και έπειτα το λευκό. Και το κάτω μέρος το κάναμε όλο όσο πήγαινε μέχρι εκεί και λίγο εδώ στο καπάκι που είναι το φίλτρο και εδώ είχαμε λίγα. Για να ανοίξουμε τώρα να δούμε, να το βάψουμε. Θα με βοηθήσει και ο Μπρο. Μπρο, θα με βοηθήσεις? Ναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ανοίγουμε και την μπογιά μας. Λοιπόν, αυτό είναι το αντισκουριακό. Λοιπόν, τα έχουμε μονώσει όπως βλέπετε γύρω γύρω. Τα έχουμε μονώσει. Και πάμε να κάνουμε ένα πρώτο χεράκι. Να μπει μέσα, εκεί που η κυρία Μαρία, ο καμεραμάν μου, ρίχνει τα νερά μέσα. Και ευχόμαστε μήπως και δεν το ξανακάνει. Το σημαίνει το ότι θα έχω πρόβλημα 2 φορές. Όλες οι γυναίκες το ξέρουν, οι άντρες οι περισσότεροι τώρα το μαθαίνουν. Λοιπόν, θα το κάνω ακριβώς ως εδώ, μη τυχόν και ξανατρέξουν τα νερά, όπου το είχα μαρκάρει. Λοιπόν, έτσι θα φαίνεται όλο. Με αυτόν τον τρόπο θα τα κάνω και τα κάτω. Δεν βάζουμε πάρα πολύ για να μην στάξει. Γι' αυτό και έχουμε και λίγο το νου μας. Βγάζουμε και το περίσσευμα, δεν υπάρχει λόγος. Είναι πολύ μπερδεμένο. Και έχουμε το νου μας τώρα. Όσο βάφουμε και το άλλο, αν πάει να στάξει να το μαζέψουμε λίγο. Κοίτα γιατί βάφεις και αυτό το κομμάτι. Γιατί καθώς το ξύναμε, ξύσαμε και λίγο το πάνω. Άρα για να μην βρεθούμε προεκπλήξεως, το βάφουμε όλο και έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Λοιπόν, θα το τελειώσω όλο και θα σας δείξω πως είναι. Λοιπόν, το τελειώσαμε. Βάψαμε αυτό το κομμάτι από το φίλτρο που όταν ανοίγαμε να βγάζουμε ό,τι έχει μαζέψει νεράκια καθόντουσαν. Τη γωνίτσα εδώ γιατί έσταζε, μάζευε εδώ και από κάτω. Βάψαμε όλο, περάσαμε το αντισκουριακό και το σημαντικότερο εδώ πάνω.
όταν το ανοίγουμε, κλείνουμε, να το αποτέλεσμα εδώ πέρα, εντάξει, είναι φυσικό σε όλους. Αλλά, αν το κάνετε στην αρχή, το προλαβαίνετε όλο αυτό. Τώρα εμένα μου άνοιξε 3 σημεία, 1, 2, 3 και για να πήγε όλο αυτό, όντως το άφηνα. Καλό είναι με το που το βλέπετε, το ξύνετε λίγο αντισκουριακό, μετά θα δείτε, θα βάψουμε και στο χρώμα του πλυντηρίου και δεν θα φαίνεται η διαφορά, αλλά όχι αυτό που υπήρχε. Δεν θα φαίνεται η σκουριά και θα είναι κάτι πολύ όμορφο. Το αφήνουμε να στεγνώσει και ερχόμαστε σε λίγο να ξαναπεράσουμε με λευκό πλέον μπογιά για σίδερο. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ περάσαμε ένα χέρι, το ψιλοξύσαμε. Θα περάσω άλλο ένα τελευταίο και πιστεύω ότι θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, ας το περάσουμε. Καλά, δεν θα φαίνεται και τέλειο, ok, αλλά από τη σκουριά 1000 φορές καλύτερα. Και τελειώνουν όλα εκεί. Να το περάσουμε να δούμε πώς φαίνεται. Μια χαρά. Λοιπόν, θα αφήσω μια τη κάμερα, θα το περάσω μία όλο, θα βγάλω τη χαρτοτενία και θα σας δείξω πώς φαίνεται. Και όπως και να φαίνεται, υπάρχουν και κάτι ειδικά αυτοκόλλητα μετά. Λουλούδια, δεν ξέρω τι. Πέρασα, θα κάνω και τα αυτοκόλλητα. Αλλά κάτσε να δούμε πώς φαίνεται η μπογιά. Λοιπόν, έτσι φαίνεται. Θα μπει και το αυτοκόλλητο και δεν θα φαίνεται τίποτα. Το είδα και η κάτω γωνία. Αν μου πεις θα μπορούσες και κάτι καλύτερο, άντε να σας δω. Ναι, υπάρχει και σπρέι. Η αλήθεια είναι ότι με το σπρέι θα γινόταν πολύ πιο όμορφη δουλειά. Αλλά πάει. Τουλάχιστον τώρα και σταματήσαμε τη σκουριά και το φτιάξαμε. Τέλεια. Θα βάλουμε και το αυτοκόλλητο και θα γίνει σαν καινούριο.